Καλωσορίσατε στο έκτο επεισόδιο του Ask the Experts, όπου η Γεωργία Σαββίδου, ερευνήτρια βιωσιμότητας και βοηθός συγγραφέας της έκθεσης της Ομάδας Εργασίας 2 της Διακυβερνητικής Επιτροπής για την Αλλαγή του Κλίματος του ΟΗΕ, μας μιλά για τις κλιματικές επιπτώσεις και την κλιματική προσαρμογή. Λοιπόν, η πρώτη ερώτησή μας είναι τι είναι η κλιματική προσαρμογή. Ναι, για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής έχουμε ουσιαστικά δύο κυρίους τομείς. Ο μετριασμός της κλιματικής αλλαγής και η προσαρμογή για την κλιματική αλλαγή, που είναι και η ερώτηση που μου έκαμες. Αν φανταστούμε την κλιματική αλλαγή ως μια ασθένεια, οι δύο τρόποι αντιμετώπισης είναι η πρόληψη και η θεραπεία. Οπότε η πρόληψη σε αυτήν την περίπτωση είναι ο μετριασμός της κλιματικής αλλαγής. Μετριασμός είναι η ορολογία που χρησιμοποιούμε ως κλιματικοί επιστήμονες. Και από την άλλη πλευρά, η προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή είναι η θεραπεία. Ο μετριασμός για την κλιματική αλλαγή είναι οποιαδήποτε δράση έχει να κάνει με τη μείωση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου. Συνήθως το κοινό είναι αρκετά γνωστό με δράσεις που έχουν να κάνουν με τον μετριασμό. Είναι, για παράδειγμα, ενεργειακή αναβαθμίση κτηρίων, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, η χρήση μέσων μαζικής μεταφοράς κτλ. Από την άλλη πλευρά, η κλιματική προσαρμογή είναι κάτι που το κοινό συνήθως δεν είναι και τόσο γνωστών σε αυτά τα θέματα. Οπότε, η προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή είναι η διαδικασία προσαρμογής είτε στις τρέχουσες επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, είτε στις επιπτώσεις που αναμένουμε μελλοντικά. Οι επιπτώσεις στις οποίες αναφέρομαι είναι, για παράδειγμα, πυρκαγιές, καύσωνες, πλημμύρες, καταιγίδες, τυφώνες κτλ. Αυτό που γνωρίζουμε λόγω της κλιματικής επιστήμης είναι ότι αυτά τα φαινόμενα, παρόλο που υπάρχουν εδώ και δεκαετίες, γνωρίζουμε ότι λόγω της υπερθέρμανσης του πλανήτη πρόκειται να γίνουν και ήδη γίνονται πιο συχνά, αλλά και πιο έντονα. Έτσι, αυτές οι επιπτώσεις έχουν αντίκτυπο είτε άμεσο είτε έμμεσο για τον καθέναν από εμάς. Παραδείγματα δράσεων, έτσι, για να κάνουμε λίγο πιο χειροπιαστή την κλιματική προσαρμογή, είναι δεντροφυτεύσεις, ούτως ώστε να προστατεύεται ο πληθυσμός από πλημμύρες. Είναι φυσικές σκιάσεις είτε με δεντροφυτεύσεις είτε με πέρκολες κτλ. Είναι η ανάπλαση και η διαμόρφωση δημόσιων χώρων με υλικά τα οποία είναι διαπερατά, ούτως ώστε όταν υπάρχει έντονη βροχοπτώση να αποφύγουμε πλημμυρικά φαινόμενα. Είναι επίσης ένα άλλο παράδειγμα είναι να επενδύουμε σε ανθεκτικά κτίρια, τα οποία να είναι πιο ανθεκτικά είτε σε καύσωνες, είτε σε πολύ ψηλές θερμοκρασίες κτλ. Μάλιστα, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Να προχωρήσουμε και στην επόμενη μας ερώτηση, που πολύ πρόσφατα συμβάλλατε στην υλοποίηση της έκθεσης της Διακυβερνητικής Επιτροπής για την Αλλαγή του Κλίματος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Ποια ήταν τα αποτελέσματα αυτής της έκθεσης? Ναι, να ξεκινήσω λέγοντας ότι η Διακυβερνητική Επιτροπή για την Αλλαγή του Κλίματος είναι η πιο έγκυρη πηγή πληροφοριών για το κλίμα. Αναφέρομαι σε αυτό γιατί στις μέρες μας υπάρχει μεγάλο ποσοστό παραπληροφόρησης για την κλιματική αλλαγή και έτσι είναι καλά να ξέρουμε ποιες πηγές είναι πιο έγκυρες και σε ποιες πηγές μπορούμε να αποταθούμε όταν έχουμε ερωτήσεις. Οπότε η Διακυβερνητική Επιτροπή για την Αλλαγή του Κλίματος μέσω των εκθέσεων της παρέχει στον κόσμο σαφήνει επιστημονική πληροφορία για την τρέχουσα κατάσταση για την αλλαγή του κλίματος. Ουσιαστικά, η Διακυβερνητική Επιτροπή για την Αλλαγή του Κλίματος, η IPCC όπως είναι το ακρονίμιο, έχει μια σειρά από εκθέσεις και αποτελείται από τρεις ομάδες εργασίας. Αυτές οι τρεις ομάδες εργασίας είναι η Working Group, ομάδα εργασίας 1, 2 και 3. Η ομάδα εργασίας 1 ασχολείται με τη βάση της φυσικής επιστήμης. Ουσιαστικά είναι επιστήμονες που ασχολούνται με τη φυσική. Μετά έχουμε το Working Group 2, την ομάδα εργασίας 2, που είναι επίσης η εκθέση στην οποία εγώ έχω συμβάλει, η οποία ασχολείται με επιπτώσεις προσαρμογή και ευπάθεια. Και μετά έχουμε την ομάδα εργασίας 3 που ασχολείται με τον μετριασμό, το mitigation, της κλιματικής αλλαγής. Οπότε τούτες οι εκθέσεις δημοσιεύονται
περίπου κάθε 5 με 7 χρόνια. Και ο προηγούμενος κύκλος ήταν το 2022, όπου είχαμε και τις τρεις ομάδες εργασίας, το καθένα με τη δική του έκθεση. Η έκθεση για τις επιπτώσεις προσαρμογή και ευπάθεια αναφέρεται στις περιβαλλοντικές και κοινωνικο-οικονομικές συνέπειες της κλιματικής αλλαγής. Η έκθεση είναι αρκετά εκτενής, είναι τεράστια έκθεση, οπότε δύσκολο μέσα σε ένα λεπτό να αναφερθώ σε όλη την έκθεση, αλλά να αναφερθώ σε κάποια από τα κύρια σημεία που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά. Κάτι που κάνει πολύ ξεκαθαρό η έκθεση είναι ότι εμείς ως κοινωνία δεν είμαστε πολλά καλοί στη μείωση των κινδύνων που προκύπτουν ως αποτέλεσμα της κλιματικής αλλαγής που προκαλείται από ανθρώπινη δραστηριότητα. Το χάσμα ουσιαστικά μεταξύ του τι χρειαζόμαστε να κάνουμε και το τι στην πραγματικότητα κάνουμε είναι αρκετά μεγάλο. Κάτι άλλο που η έκθεση μιλά είναι ότι είναι πολύ σημαντικό να λάβουμε υπόψη κοινωνικές επιστήμες μαζί με τις φυσικές επιστήμες και τη μηχανική που ήδη περιλαμβάνονται. Όπως έχω πει πριν, δημοσιεύονται τούτες οι εκθέσεις κάθε περίπου 5 με 7 χρόνια. Όταν πρώτο ξεκινήσαν, κάποιες δεκαετίες πριν, ήταν κατά κύρια βάση φυσικοί, επιστήμονες και μηχανικοί. Αλλά με την πάροδο του χρόνου έχουμε συνειδητοποιήσει ότι το θέμα της κλιματικής αλλαγής είναι κατά κύριο λόγο πολιτικό και κοινωνικό θέμα. Οπότε, στον προηγούμενο κύκλο, το 2022, υπήρχε μια μεγάλη προσπάθεια ούτως ώστε να μπουν μέσα κοινωνικές επιστήμες, περιβαλλοντική ψυχολογία, κοινωνιολογία, πολιτικές επιστήμες κτλ. Η έκθεση επίσης αναφέρεται στους σημαντικότερους τομείς όπου οι επιπτώσεις είναι πολύ έντονες, που είναι συγκεκριμένα η γεωργία, ο τομέας της γεωργίας, της ίδρευσης και αποχέτευσης, ο τουρισμός, ιδιαίτερα σημαντικός για την Κύπρο μας, και τα θέματα υγείας, ιδιαίτερα σημαντικών ανά το παγκόσμιο. Αναφέρεται επίσης στις διαφορές των επιπτώσεων σε γεωγραφικών επίπεδων. Οι επιπτώσεις που θα έχουμε στην Κύπρο ή στη Μεσόγειο, για παράδειγμα, είναι διαφορετικές από τις επιπτώσεις που θα έχει η Σουηδία, η χώρα που με φιλοξενεί, ή στη Λατινική Αμερική, στην Αφρική κτλ. Αυτό όμως που κάνει ξεκάθαρα είναι ότι θα επηρεαστούν, για να μην το έχουμε έτσι πολύ γενικό, γεωργία, αποχέτευση κτλ. Αυτό που κάνει ξεκάθαρο η έκθεση είναι ότι θα επηρεαστούν νοικοκυριά, αλλά και επιχειρήσεις, και αναφέρεται σε συγκεκριμένες επιπτώσεις που αναμένονται να είναι πιο έντονες σε συγκεκριμένες ομάδες πληθυσμού, όπως είναι οι γυναίκες, όπως είναι τα νεαρά άτομα, όπως είναι οι ηθαγενείς πληθυσμοί, οι ηλικιωμένοι, τα άτομα με ειδικές ανάγκες και αναπηρία και τα νοικοκυριά με χαμηλό εισόδημα. Οπότε έτσι απλά για να κλείσω την απάντησή μου, ουσιαστικά η έκθεση είναι μια μεγάλη κλίση ότι απαιτείται επίγουσα αλλά και επιταχυνόμενη δράση για την προσαρμογή. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον η συνεργασία με κοινωνικές επιστήμες και φυσικές επιστήμες. Νομίζω είναι κάτι που δεν υπήρξε ξανά. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, να περάσουμε στην επόμενη μας ερώτηση. Γιατί είναι σημαντικό για τις κοινωνίες να επικεντρώνονται σε στρατηγικές προσαρμογής και όχι απλώς σε προσπάθειες μετριασμού? Ναι, πάρα πολλά καλή ερώτηση. Όπως έχω πει πριν, οι στρατηγικές μετριασμού έχουν να κάνουν με πρόληψη για την κλιματική αλλαγή, ενώ οι στρατηγικές προσαρμογής έχουν να κάνουν με τη θεραπεία. Όταν πρώτο ξεκινήσαν οι διαπραγματεύσεις της Σύμβασης για το Κλίμα στη δεκαετία του 90, η ιδέα τότε ήταν ότι αν καταφέρουμε να αποτρέψουμε τις επικίνδυνες επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής μέσω του μετριασμού, τότε η προσαρμογή μπορεί στην πραγματικότητα να μην χρειάζεται. Με άλλα λόγια, αν μιλούμε για μια ασθένεια, αν μπορούμε να κάνουμε πρόληψη, τότε δεν θα χρειαστούμε τη θεραπεία. Η ιδέα επίσης ήταν ότι εάν εστιάσουμε υπερβολικά στη θεραπεία, δηλαδή στην κλιματική προσαρμογή, μπορεί να αποσπάσουμε την προσοχή μας από την πραγματική ανάγκη της μείωσης των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου.
Οπότε υπήρξε πραγματικά έτσι μια όθηση να τονίσουμε τον μετριασμό. Παρ' όλα αυτά, με την πάροδο του χρόνου, ε, παρόλο που ο μετριασμός εξακολουθεί να είναι προτεραιότητα και θεωρώ δικαίως, γιατί πάντα η πρόληψη εξακολουθεί να είναι πάντα καλύτερη από τη θεραπεία, επειδή ήμασταν και είμαστε αρκετά αργοί στη μείωση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου, οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής έχουν πλέον γίνει αναπόφευκτες. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι έστω και αν από αύριο έχουμε μηδενικούς ρήπους, κάτι για το οποίο είμαστε πολύ μακριά, χρειαζόμαστε πολλές δράσεις ακόμα, αλλά έστω και αν αύριο είχαμε ξαφνικά μηδενικούς ρήπους από αύριο και παραπέρα, θα συνεχίζουμε να βλέπουμε επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, γιατί τις έχουμε ήδη χτίσει μέσα στο σύστημα. Οπότε αυτό σημαίνει ότι πλέον η προσαρμογή έχει γίνει απολύτως απαραίτητη. Και ο τρόπος με τον οποίο πρέπει να το βλέπουμε πλέον είναι αυτή η ιδέα ότι η προσαρμογή και ο μετριασμός είναι δύο ιδέες που αντιθέτονται, αλλά ουσιαστικά ότι δεν είναι πλέον επιλογή μεταξύ των δύο. Πρέπει πραγματικά να κάνουμε και τα δύο παράλληλα. Τέλεια, ευχαριστώ Γεωργιά μου. Λοιπόν, οπότε πώς μπορούν οι κοινότητες να αναπτύξουν ανθεκτικότητα στην κλιματική αλλαγή και τι ρόλο παίζει η προσαρμογή στην ενίσχυση αυτής της ανθεκτικότητας? Ναι. Οι κοινότητες μπορούν να αναπτύξουν ανθεκτικότητα στην αλλαγή μέσω διάφορων στρατηγικών, οι οποίες μπορούμε να τις βάλουμε σε διάφορες κατηγορίες. Θέλω να ξεκινήσω με την κατηγορία της προστασίας του οικοσυστήματος. Ξεκινώ με αυτήν επειδή προστατεύοντας το οικοσύστημα είναι αυτό που λέμε win-win situation. Δεν είναι θετικό μόνο για την κλιματική προσαρμογή, αλλά είναι επίσης θετικό και για τον μετριασμό της κλιματικής αλλαγής. Η φύση, τα δέντρα, τα οικοσυστήματα μειώνουν το διοξείδιο του άνθρακα από την ατμόσφαιρα και επίσης προστατεύουν είτε από πλημμύρες, είτε από υπερθέρμανση σε συγκεκριμένα μέρη λόγω της σκίασης κτλ. Οπότε ένα πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα είναι η επένδυση σε κοινοτικά πάρκα με φυσικές σκιάσεις κτλ. Μετά μπορούμε να δούμε τις βελτιώσεις που μπορούν να κάνουν οι κοινότητες για τις διάφορες υποδομές. Οπότε να επενδύσουμε σε υποδομές που να αντέχουν σε ακραίες καιρικές συνθήκες, όπως για παράδειγμα αντιπλημμυρικά μέτρα, κτίρια ανθεκτικά στη θερμότητα κτλ. Η γεωργία, ένας τομέας που έχω ήδη αναφέρει πριν, που είναι ένας από τους κύριους τομείς που έχει επιπτώσεις από την κλιματική αλλαγή. Εδώ οι κοινότητες μπορούν να αγκαλιάσουν γεωργικές πρακτικές που να είναι ανθεκτικές στις μεταβαλλόμενες καιρικές συνθήκες. Για παράδειγμα, ανθεκτικές καλλιέργειες στη ξηρασία ή βελτιωμένα συστήματα άρδευσης. Ξέρουμε για παράδειγμα ότι η Κύπρος, τουλάχιστον μέχρι πριν κάποια χρόνια που είχα διαβάσει ένα βιβλίο, είναι από τις πρωτοπόρες χώρες που χρησιμοποιούν συγκεκριμένα συστήματα άρδευσης, τα οποία κάνουν εξοικονόμηση στο νερό. Οπότε, γνωρίζοντας ότι η υπερθέρμανση του πλανήτη πρόκειται να φέρει περαιτέρω να κάνει τις περιόδους ξηρασίας πιθανόν πιο έντονες, είναι σημαντικό να συνεχίσουμε να επενδύουμε σε τέτοια συστήματα. Η οικονομική διαφοροποίηση, που είναι ένας τομέας πολύ σημαντικός. Στην Κύπρο μας έχουμε κάποιους τομείς οι οποίοι είναι πολύ σημαντικοί στην οικονομία, όπως για παράδειγμα ο τουρισμός. Αλλά είναι καλά να ενθαρρύνουμε την οικονομική ποικιλομορφία, δηλαδή να μην είμαστε εξαρτημένοι μόνο σε έναν ή δύο τομείς, αλλά να έχουμε περισσότερους τομείς, ούτως ώστε όταν ένας τομέας επηρεαστεί πάρα πολύ, να ξέρουμε ότι η οικονομία μας είναι πιο ανθεκτική. Ένα καλό παράδειγμα είναι πρόσφατα στο Μεξικό, στο Ακαπούλκο, έχουμε ακούσει για τις καταστροφές από τον τυφώνα. Το Ακαπούλκο είναι μια περιοχή η οποία εξαρτάται πολύ από τον τουρισμό. Ξαφνικά μέσα σε ένα βράδυ, τουρίστες δεν μπορούσαν, και ακόμη θεωρώ ότι δεν μπορούν, μέχρι οι υποδομές
να βελτιωθούν. Ε, οπότε, ναι, βλέπουμε αυτή την ευπάθεια όταν υπάρχει μεγάλη ανάγκη σε ένα συγκεκριμένο οικονομικό τομέα. Η διαχείριση υδάτων, ώστε να καταπολεμήσουμε τη λειψιδρία, είναι κάτι που οι κοινότητες επίσης μπορούν να κάνουν, όπως για παράδειγμα η συλλογή υδάτων, η συλλογή βροχής, για παράδειγμα, η ανακύκλωση νερού κτλ. Συνειδητοποιώ ότι η ερώτηση που με έκανες είναι για κοινότητες και ίσως κάποια, όταν αναφέρθηκα στην οικονομική διαφοροποίηση, είναι κάτι που επίσης ίσως να είναι μεγαλύτερο θέμα για το κράτος παρά για τις τοπικές κοινότητες, αλλά είναι κάτι που θεωρώ ότι και το κράτος αλλά και οι τοπικές κοινότητες μπορούν να σκέφτονται. Η ετοιμότητα έκτακτης ανάγκης, επίσης, ίσως κάτι που να είναι περισσότερο για το κράτος, δηλαδή η επένδυση σε συστήματα έγκυρης προειδοποίησης, το λεγόμενο early warning systems, όπου εάν πρόκειται να έρθει ένας τυφώνας ή κάποιο ακραίο καιρικό φαινόμενο, να μπορούμε να έχουμε την πληροφορία όσο πιο γρήγορα γίνεται και να μπορούμε να επικοινωνήσουμε την πληροφορία όσο πιο γρήγορα γίνεται, ούτως ώστε να προστατεύσουμε πιθανόν ανθρώπινες ζωές, αλλά και την καταστροφή υποδομών. Και να τελειώσω με το θέμα της εκπαίδευσης και της ευαισθητοποίησης. Θεωρώ ότι οι κοινότητες μπορούν έτσι συνειδητά να ξεκινήσουν μια ευαισθητοποίηση σχετικά με τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, ούτως ώστε άτομα από τις κοινότητες να είναι πιο προετοιμασμένα για το πώς να διαχειριστούν αυτές τις επιπτώσεις. Τέλεια, τέλεια. Και αντιλαμβάνομαι ότι κάθε χώρα αντιμετωπίζει και τα δικά της προβλήματα, οπότε να έχει και διαφορετικούς τρόπους επίλυσης του προβλήματος. Η Κύπρος πού στέκεται σε όλο αυτό? Ναι. Να ξεκινήσω με το ότι η περιοχή της Μεσογείου θεωρείται hot spot κλιματικής αλλαγής. Τι εννοώ με αυτό? Η περιοχή της Μεσογείου θερμαίνεται περίπου 20% ταχύτερα από τον παγκόσμιο μέσον όρο. Οπότε αυτό έρχεται και με συγκεκριμένες αυξανόμενων ρυθμών, επιπτώσεων κτλ. Τώρα, η Κύπρος έχει στρατηγική και επίσης έχει σχέδιο δράσης για την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή. Αν δεν κάνω λάθος, αυτή η στρατηγική, το σχέδιο δράσης είναι από το 2017. Και τα δύο, και η στρατηγική και το σχέδιο δράσης, έχουν αναπτυχθεί από το Τμήμα Περιβάλλοντος και από τότε έχουν δημοσιευτεί 4 ετήσιες εκθέσεις προόδου. Και νομίζω ότι η έκθεση πρόοδου για το 2023 ετοιμάζεται. Οπότε αυτά είναι καλά πρώτα βήματα σχεδιασμού για την κλιματική προσαρμογή. Αλλά αν προσπαθήσουμε να δούμε όλη την αλυσίδα του τι πρέπει να κάνουμε, ξεκινά από την επίγνωση, μετά έχουμε το σχεδιασμό δράσεων, μετά έχουμε τη χρηματοδότηση, μετά έχουμε την υλοποίηση, να κάνουμε τις δράσεις που έχουμε σχεδιάσει και μετά ένα σημαντικό μέτρο που συνήθως οι πλήστες κυβερνήσεις ξεχνούν είναι η ανατροφοδότηση και ο επανασχεδιασμός, ώστε να μάθουμε από τις δράσεις που ήδη κάναμε τι πήγε καλά, τι είναι πήγε καλά και πώς μπορούμε να βελτιωθούν. Οπότε θεωρώ ότι η Κύπρος στα πρώτα στους πρώτους 2 τομείς της αλυσίδας, στην επίγνωση και στο σχεδιασμό, είμαστε σχετικά σε έναν καλό επίπεδο, θα έλεγα. Πάντα υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης, αλλά θεωρώ ότι είμαστε σε έναν καλό επίπεδο. Το αμέσως επόμενο βήμα στην αλυσίδα είναι η χρηματοδότηση και μετά η υλοποίηση. Και εδώ είναι τα θέματα που θεωρώ ότι πρέπει να βασιστούμε και να βελτιώσουμε. Εξ όσων γνωρίζω, αν και υπάρχουν κάποια έργα που υλοποιούνται, το κυριότερο θέμα είναι ότι συχνά δεν δίνονται πόροι και έτσι δεν υλοποιήθηκαν πολλές από τις δράσεις που περιλαμβάνονται στο σχέδιο δράσης. Ένα άλλο σημαντικό νέο για την Κύπρο είναι ότι το Ενεργειακό Γραφείο Κύπρου καταφέρει να εξασφαλίσει πόρους από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας για να τρέξει ένα σχέδιο χορηγιών για κοινότητες μαζί με την Ένωση Κοινοτήτων Κύπρου, που είναι ακριβώς πάνω στην προσαρμογή για την κλιματική αλλαγή. Είναι η πρώτη φορά στην Κύπρο που τρέχει σχέδιο χορηγιών για την προσαρμογή και θεωρώ ότι είναι πολύ θετικό βήμα.
Το σχέδιο άνοιξε περίπου πριν ένα μήνα, οπότε τώρα αναμένονται οι κοινότητες ε, να, να κάνουν αιτήσεις. Και σε αυτήν την ερώτηση που μου έκαμε, αναφέρα ήδη την κατάσταση σε θέματα πολιτικής, το σχέδιο δράσης κτλ. Αλλά δεν θα μπορούσα να μην μιλήσω για το τραγικό συμβάν στον ποταμό Κούρι, εφόσον έχει άμεση σχέση με τα θέματα κλιματικής προσαρμογής. Νομίζω όλοι στην Κύπρο έχουμε αναμνήσεις από πυρκαγιές. Νομίζω χρειάζεται να ζωγραφίσουμε την εικόνα για θέματα ξηρασίας κτλ. Γνωρίζουμε ότι οι πυρκαγιές και οι ξηρασίες είναι από τις κυριότερες αρνητικές επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής στην Κύπρο. Ναι, και μόλις πριν λίγες μέρες άκουσα τα νέα σχετικά με τον ποταμό Κούρι και το φράγμα του Σαϊτά, το οποίο χρησιμοποιείται ως σημείο εφοδιασμού ελικοπτέρων πυρόσβεσης από πυρκαγιές. Από ό,τι φαίνεται, το φράγμα του Σαϊτά σήμερα είναι σε παρακμή, λόγω ενός παράνομου ιδιωτικού φράγματος που μαζεύει νερό για ιδιωτικούς σκοπούς πριν καταλήξει στο φράγμα του Σαϊτά. Είδα επίσης εικόνες όπου μπαζώθηκαν ρίζες των δέντρων που είναι στα όρια, στις άκρες του ποταμού, που αυτά τα δέντρα ουσιαστικά λειτουργούν ως φυσικά αντιπλημμυρικά μέτρα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα, στην ερώτηση που στέκεται Κύπρος, είναι ένα παράδειγμα καθαρά προς αποφυγή και είναι πραγματικά επικίνδυνο τόσο στο ενδεχόμενο πυρκαγιάς, όπου μειώνεται η ικανότητά μας να δράσουμε άμεσα ώστε να σβήσουμε μια πυρκαγιά. Αλλά όπως έχω πει, έχει να κάνει και με τις πλημμύρες. Εάν επηρεάσουμε τα δέντρα τα οποία χρησιμοποιούν είναι ως φυσικά αντιπλημμυρικά μέτρα, υπάρχει ο κίνδυνος πλημμύρας στις περιοχές γύρω από τον ποταμό του Κούρι. Έχουμε δρόμο δηλαδή. Πολύ. Εντάξει, θετικά και αρνητικά. Εντάξει. Λοιπόν, ελπίζω να με σε κούρασα πολλά. Έχουμε μια τελευταία ερώτηση και τελειώνουμε. Πώς μπορούν οι υπεύθυνοι χάραξης πολιτικής και κυβερνήσεις να συμβάλλουν στην αποτελεσματική προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή? Σε αυτήν την ερώτηση θέλω πραγματικά να ξεκινήσω με κάποια μέτρα ή προσπάθειες που μπορούν να θεωρηθούν γενικεύσεις, αλλά και όχι συγκεκριμένα ειδικές για την κλιματική προσαρμογή, αλλά θεωρώ ότι είναι απαραίτητες. Οπότε αυτά τα μέτρα, οι προσπάθειες είναι η εξάλληψη της διαφθοράς και η δημιουργία ενός κράτους δικαίου. Έχω ήδη στην προηγούμενη ερώτηση μιλήσαμε για τον Κούρι και θεωρώ ότι εδώ υπάρχει άμεση σχέση. Η κλιματική δράση πρέπει να είναι να έχει στον πυρήνα της την κλιματική δικαιοσύνη. Και η πολιτική ηγεσία κάθε χώρας πρέπει να λάβει άμεσα αλλά και ειλικρινή μέτρα για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Εφόσον οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής επηρεάζουν κάθε άτομο από εμάς, είναι κάτι που δεν μπορεί να το βλέπουμε ως κάτι διαφορετικό από την πολιτική. Είναι κάτι που είναι άρρητα συνδεδεμένο. Τώρα, έχω πει αυτόν για να πω και κάτι πιο θετικό. Τώρα, σαν μιλούμε, είναι το Παγκόσμιο Συνέδριο για την Κλιματική Αλλαγή στο Ντουμπάι και η Κύπρος είναι μία από τις 118 κυβερνήσεις που δεσμεύτηκε να τριπλασιάσει τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας μέχρι το 2030. Αναμένουμε ακόμα να δούμε τι δεσμεύσεις θα γίνουν από τις διάφορες κυβερνήσεις συμπεριλαμβανομένων της Κύπρου για την κλιματική προσαρμογή. Για μένα αυτό που θα ήθελα να δω να βγει από το Παγκόσμιο Συνέδριο για την Κλιματική Αλλαγή, το COP28, είναι μια ξεκάθαρη αναγνώριση από τις χώρες ότι η προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή, όπως τη ξέρουμε τώρα, είναι ανεπαρκής και ότι είναι πολύ κατακαιρματισμένη. Δεν δίνει προτεραιότητα στους μεγαλύτερους κινδύνους και στους κινδύνους που είναι πιο σημαντικοί για τους φτωχότερους ανθρώπους. Και επομένως πρέπει πραγματικά να ξανασκεφτούμε πώς να προχωρήσουμε. Τόσο σε θέμα πολιτικής, όσο σε θέμα χρηματοδότησης κτλ.
Τώρα, ξανά όσον αφορά τι μπορούν να κάνουν οι κυβερνήσεις, πέρα από το τώρα στις διαπραγματεύσεις για το Παγκόσμιο Συνέδριο της Κλιματικής Αλλαγής, πάω πίσω σε αυτό που αναφέρα πριν, ότι συχνά ξεχνάμε την ανάγκη για ανατροφοδότηση και τον επανασχεδιασμό τους, ώστε να σιγουρευτούμε ότι τα έργα που υλοποιούνται είναι αποτελεσματικά. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που υπάρχει όχι μόνο στην Κύπρο, αλλά θεωρώ ανά το παγκόσμιο, στο οποίο αναφερόμαστε σε μια πρόσφατη έκθεση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για το περιβάλλον. Ναι, σε διάφορες χώρες υπάρχει χρηματοδότηση για την προσαρμογή. Ναι, έργα υλοποιούνται, αλλά στοιχεία για το πώς η υλοποίηση πάει, αν όντως η υλοποίηση των έργων φτάνει, fulfills the purpose. Αν η υλοποίηση των έργων όντως είδες άμα πάντα είσαι συνηθισμένος να μιλάς στα αγγλικά. Ναι, ναι, μα έχουμε πρόβλημα τούτο, ναι. Ανταποκρίνεται στο σκοπό. Αν όντως η υλοποίηση ανταποκρίνεται στο σκοπό που αρχικά τέθηκε. Οπότε, έναν χειροπιαστό μέτρο είναι να προσδιορίσουμε συγκεκριμένους στόχους και δείχτες. Και εδώ υπάρχει επίσης ρόλος για την επιστήμη, ούτως ώστε να μπορούμε να κάνουμε αυτή την ανατροφοδότηση. Ναι, και κάτι με το οποίο θα ήθελα να τελειώσω, στο σχεδιασμό των έργων, αλλά δηλαδή από τα πρώτα βήματα όπου ξεκινά ο σχεδιασμός των έργων, είναι σημαντικό οι κοινότητες να συμμετέχουν, να υπάρχει συμμετοχικότητα, γιατί οι κοινότητες είναι οι χρήστες, οι δέκτες των έργων, αλλά επίσης οι άνθρωποι οι οποίοι συχνά μπορεί να γνωρίζουν καλύτερα τι χρειάζεται στην ίδια τους την κοινότητα. Πολλές φορές γίνεται αυτό που λέμε top-down, δηλαδή γίνεται ο σχεδιασμός, η λήψη αποφάσεων σε έναν άλλον επίπεδο από το επίπεδο όπου το έργο θα υλοποιηθεί, και αυτό δημιουργά διάφορα προβλήματα όσον αφορά, για παράδειγμα, την αποτελεσματικότητα του έργου. Οπότε η συμμετοχικότητα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό.